Η μάχη του Μαραθώνα, μία από τις πιο σημαντικές συγκρούσεις της αρχαίας Ελλάδας, θεωρείται όχι μόνο ιστορικό γεγονός, αλλά και πηγή θρύλων και συμβολισμών. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Ηρακλής, ο μέγας ήρωας του ελληνισμού, είχε εξαιρετική επιρροή και προστασία για το στρατό των Ελλήνων, υποστηρίζοντάς τους συμβολικά στη μάχη ενάντια στις ανατολικές δυνάμεις. Αυτός ο ήρωας εκπροσωπεί την ανδρεία και τη θυσία, καθώς ο μύθος του συνεχίζει να εμπνέει και να διαμορφώνει τον ελληνικό χαρακτήρα, εμπνέοντας τους πολεμιστές του Μαραθώνα στον αγώνα τους για την ελευθερία. Ήταν τόσο μεγαλειώδης αυτό που συνέβη στη μάχη του Μαραθώνα το 490 π.Χ., ώστε οι Έλληνες απέδωσαν τη νίκη στην ανάμειξη των θεών μαζί με τον Μιλτιάδη και τον Καλίμαχο και άλλους, στη γνωστή εικόνα της ποικίλης στοάς της αγοράς των Αθηνών. Ο Πάνενος κατέγραψε την παρουσία της Αθηνάς, του Πάνα, του Ηρακλή, του Θησέα, του Μαραθώνα, του Εχετλέου. Στην περιοχή της Τετραπόλεως, που απαρτίζεται από τους οικισμούς του Μαραθώνα, της Τρικορίθου, της Συνόης και της Προβαλήνθου, πιστοποιείται τόσο η λατρεία του Ηρακλή και του Πάνα, όσο και της Αθηνάς. Ωστόσο, μόνο δύο είναι ταυτισμένα ιερά: το ρωμαϊκό ιερό της Ίσιδας στην Μπρεξίζα και η σπηλιά του Πάνα στην Ινόη. Από επιγραφή του 5ου αιώνα π.Χ. πληροφορούμαστε ότι η γιορτή και οι αγώνες για τον Ηρακλή, που προσφωνείται και εμπίλιος, τώρα αναβαθμίζονται. Πολυθάλαμη σπηλιά, φορτωμένη σταλακτίτες και σταλαγμίτες, με έντονη χρήση της νεολιθικά ως ιστεροελλαδικά χρόνια. Γίνεται τόπος λατρείας του Πάνα από το 5ο αιώνα π.Χ. Βρέθηκε μεγάλος αριθμός ειδωλίων του Πάνα και των νυμφών, που λατρευόταν στη σπηλιά μέχρι και τα ρωμαϊκά χρόνια. Η τρίτη θεότητα που σχετίζεται με τη μάχη του Μαραθώνα είναι η Αθηνά, Ελωτής, το ιερό του Διονύσου, όπου στείνονταν τα ψηφίσματα της Τετραπόλεως, τοποθετείται στην Πεδιάδα. Εκεί κοντά βρισκόταν και ο τάφος του ήρωα ιατρού Αριστόμαχου. Ο Φιλόχωρος μας πληροφορεί για την ύπαρξη δύο ιερών του Απόλλωνα, ως Πυθίου στην Ινόη και ως Δηλίου στο Μαραθώνα. Τη λατρεία της Άρτεμις βεβαιώνει η περιγραφή επάνω σε μαρμάρινα βέλη βωμού, σύμφωνα με το Παυσανία στα Άττικα 1,15,3. Ο Ηρακλής έσπευσε οπλισμένος με το τρομερό του ρόπαλο να συμπαραταχθεί με τους Έλληνες οπλίτες. Ο Ηρακλής είχε παλιούς δεσμούς με το Μαραθώνα, αφού, σύμφωνα με την παράδοση, εκεί είχαν βρει καταφύγιο οι Ηρακλίδες, οι απογονοί του, όταν τους καταδίωκε ο βασιλιάς Ευρυσθέας. Μάλιστα οι Μαραθώνιοι, όπως αναφέρει ο Παυσανίας, ήταν οι πρώτοι που τιμούσαν τον Ηρακλή ως Θεό. Στο Μαραθώνα το ιερό βρισκόταν στο στενό πέρασμα ανάμεσα στο βουνό Αγκριλίκη και τη θάλασσα, και γι' αυτό το λόγο ο Ηρακλής ονομαζόταν Εμφύλιος, δηλαδή αυτός που βρίσκεται μπροστά από τις πύλες. Στο σημείο αυτό, κοντά στο ιερό του Ηρακλή, επέλεξαν να στρατοπεδεύσουν οι Αθηναίοι φθάνοντας στο Μαραθώνα. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που μας παρέχει ο αρχαίος ιστορικός Ηρόδοτος, η θέση του ελληνικού στρατεύματος το 490 π.Χ. είχε ως ορμητήριο το τέμενος του Ηρακλή κοντά στους πρόποδες, όπως αποθέτουμε του υψώματος Βρανά και Αφορισμού.
Η θέση των τύβων Αθηναίων και Πλατεών δηλώνουν το επίκεντρο της περιοχής της μάχης. Γύρω από το σημείο αυτό θα πρέπει να εντοπιστεί το ιερό του Ηρακλή και η αφετηρία του Αγελιαφόρου της Νίκης. Ίσως ο Αγελιαφόρος της κοσμοϊστορικής νίκης του πνεύματος κατά του σκοταδισμού να χρησιμοποίησε το πλέον σύντομο δρόμο, περίπου 34 χιλιόμετρα, και όχι τον κατά 25 αιώνες μεταγενέστερο περίπου 42 χιλιόμετρα. Ο Αιθίωπος ήταν άγνωστος και ανύπαρκτος. Κατά πάσα πιθανότητα ανηφόρησε προς τη χαράντρα που σχηματίζουν τα υψώματα Βρονάς, Αγριλίκη, Αφορισμός και Κοτρώνη, με προοπτική το ιερό του Διονύσιου και από εκεί προς την Εκάλη. Η μορφή του Ηρακλέους έμεινε αναλύωτη στη μνήμη των Ελλήνων, συνδέοντας τον ήρωα με τη θρυλική μάχη του Μαραθώνα. Οι στρατιώτες της Αθήνας πολέμησαν με σθένος, εμπνεόμενοι από την ανδρεία του μεγάλου ήρωα, που συμβόλιζε την Ελλάδα που αντιστέκεται και φριαβεύει απέναντι σε κάθε απειλή. Έτσι, ο Ηρακλής και το πνεύμα του έγιναν φάροι ελπίδας και η μάχη έμεινε στην ιστορία ως μία μάχη όχι μόνο των όπλων, αλλά και του ελληνικού θάρρους. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.